Για πες. Πολύ καλά. Πώς ήταν η αίσθηση, το περίμενες εκείνη την ώρα εσύ? Το ότι θα βγει έτσι. Ναι. Ήταν από τις λίγες φορές που περίμενα ένα τσάκ ότι θα βγει. Ένιωσα γιόλας άνετα και όλα κομπλέ. Να, πάρα πολύ καλά. Κομπλέ όλα. Θέλω να μιλήσω, ήταν πάρα πολύ καλά. Εγώ προσωπικά ένιωσα διαφορετικά γιατί ήταν πάρα πολλά τα άτομα που δουλέψαν για εκείνη τη βραδιά. Πάρα πολλά. Δηλαδή χορευτές, εμείς, καλεσμένοι. Ήταν ωραία, ναι. Έτσι. Ήταν δηλαδή. Ένιωθες ότι έχεις φύγει από το απλό που τελείωνες και καθώς να πίσω τέλος πάντων και περίμενες και ήσουν σε πιο πολύ γρήγορση. Δεν θα σας πω ήταν δύσκολη ψηφοφορία γιατί ήταν. Τρεις άνθρωποι, αλλά ήταν στην ουσία ομόφωνοι, δεν μπορώ να πω κάτι. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνεις, Ειρηνούλα, ναι. Είσαι η πρώτη, δεν είσαι, ήσουν η πρώτη στο λόγο α. Η δεύτερη είναι η Τζο και η τρίτη είναι η Φέη. Υπήρχε και μία ψήφος σε σένα, Δημήτρη, από το Δεναχή. Ο Δεναχής, νομίζω, δεν ψήφισε τη Φέη. Θεωρώ ότι αν είναι, πρέπει να κάνεις τη διαφορά, όποιο και να είναι το αποτέλεσμα. Δηλαδή, εγώ σαν Κατερίνα, έτσι όπως έχω γνωρίσει, θεωρώ ότι ακόμα και αν το αποτέλεσμα είναι αρνητικό, θεωρώ ότι αυτή τη φορά πρέπει να το κάνεις με τον τρόπο τον οποίο μέσα στο όνειρό σου να τελειώσει. Οφείλω να πω δεν ξέρω να σου πω αν είναι. Δεν θα σ' αρέσει. Ότι σημαντικό μέρος αυτού που συζητήσαμε ήταν όχι τόσο το κομμάτι των stage, αλλά όσο και το. Δυστυχώς αυτό το πολύ ατυχές περιστατικό με τον Ζαφύρη. Και η συμμετοχή σου σε αυτό. Όχι, γιατί εγώ δεν συμμετείχα σε αυτό. Ήμουν εκεί και απλά άκουγα γιατί. Είναι συγκεκριμένος ο χώρος. Οκ. Okay. Αυτή. Δεν συμμετείχα σε αυτό. Οκ. Okay. Πάντως δεν. Α, και θέλω να διευκρινίσω. Δεν το μείωσες πάντως κιόλας. Όταν είπα βάλτε μέσα του γιγαντομπεμπέ, δεν εννοούσα το Σταύρο. Καλά. Δεν εννοούσα εμένα. Καλά. Εν πάση περιπτώσει, δεν έπαιξε αυτό το οποίο λες, όπου τώρα το είπες μόνη στον αέρα. Όχι, έπαιξε. Α, το άκουσα. Ένα αυτό. Και δεύτερον, δηλαδή, εννοείς ότι σήμερα έπαιξε ρόλο αυτό το πράγμα. Και σε μένα έπαιξε και σε άλλους. Για μένα, εγώ όσο περνάνε οι μέρες, θεωρώ ότι καλά. Προφανώς όχι, δεν θα έβλεπα το περιστατικό του Σαββάτου. Εγώ προσωπικά δεν μου ταιριάζει. Εγώ θεωρώ ότι πρέπει να εκείνη η μέρα να είχα επιμείνει να τελειώσουμε εκεί. Ναι, έπαιξε και αυτό. Αναφέρθηκε και αυτό. Ναι, έχεις, να σου πω όμως κάτι, Τζο. Είναι καμιά φορά άλλη εικόνα που έχεις εσύ και άλλη εικόνα που μπορεί να έχουν οι τρίτοι. Ναι, αλλά ήμασταν αρκετά άτομα εκεί πέρα, που εκεί την ώρα ο άνθρωπος μίλαγε μόνος του. Όταν ο άνθρωπος όμως καταφέρεται έτσι για κάποιον άλλον και επειδή υπάρχουν οι απαντήσεις και επειδή το ξανά άκουσα το κομμάτι. Ναι. Άμα διαφωνείς τόσο πολύ, σηκώνεις και φεύγεις. Ή λες, δεν σου επιτρέπω να κάνεις αυτή τη συζήτηση. Ξέρεις τι γίνεται, εγώ με το Σταύρο ήμουν πάρα πολύ κοντά μες στο σπίτι και τον υπερασπιζόμουν πάρα πολλές φορές και το έλεγε και ο ίδιος. Οπότε είναι ατυχές τώρα το συμβάν τώρα. Εγώ διαφωνώ. Πώς να σου πω, σαν δεν το ξέρω, πώς να σου πω ότι συμφωνώ. Θα μπορούσα να φύγω, έχεις δίκιο, δεν έχεις άδικο. Δεν ήταν. Ήτανε, βέβαια. Ναι. Αυτό που έλεγα πριν. Δεν ήταν ο καθοριστικός παράγων αυτός. Δεν σε έκανε αυτό υποψήφια. Έτσι. Εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ναι, όχι, δεν σε έκανε αυτό υποψήφια. Ναι, εκνευρίζεσαι. Δεν είναι αυτό το. Όχι, καθόλου. Δεν σε έκανε αυτό υποψήφια. Για μένα πρέπει σιγά σιγά να κατευνάς μια ένταση και μια. Πέραν από την ψυχή της παρέας, πρέπει να κάνεις και κάποια άλλα πράγματα, να φανούν και κάποια άλλα πράγματα. Όσον αφορά εσένα, είναι πολύ εύκολη υπόθεση. Συγγνώμη που θα σου το πω, αλλά είναι πολύ εύκολη υπόθεση. Το πιστεύεις ή μου το λες ειρωνικά? Όχι, το πιστεύω. Πολύ εύκολη υπόθεση. Δηλαδή, είναι ό,τι πιο εύκολο, συγγνώμη που θα σου το πω, αλλά είναι ό,τι πιο εύκολο για σένα να το κάνεις αυτό. Α, για το νόμιζα εύκολη ψηφοφορία. Όχι, αυτό δεν θα το έλεγα ποτέ έτσι κι αλλιώς και σαν χαρακτήρα. Είναι ό,τι πιο εύκολο. Το μόνο πρόβλημα που είχες ήταν αυτό το αγχωμένο έβρασο ότι δεν το θέλω. Λοιπόν, αυτό έτσι και το ξαναδώ. Εγώ θα σταματήσω, θα πάρω τηλέφωνο δηλαδή. Πραγματικά θα σε πιάσω από μαλλί.
Δηλαδή είναι αστείο. Και δυστυχώς λυπάμαι γιατί σου είχα διαλέξει εγώ ένα πολύ ωραίο τραγούδι. Αλλά νομίζω ότι. Θα το πω κάποια στιγμή.